Γεια χαρά παιδιά, σήμερα θα σας δείξω μία προπόνηση στήθους μου. Κάθε προπόνηση μου είναι διαφορετική. Σε αυτή έδωσα βάση κυρίως στην αιμάτωση, στο pump, και θα σας δείξω τα σετάκια, τις επαναλήψεις, πόσα ασκήσεις είναι και τα σχετικά. Μείνετε μέχρι το τέλος για να δείτε πως μπορείτε να φτάσετε αυτό το pump που θα δείτε σε λίγο, σε αυτήν την αιμάτωση. Μιλάμε. Θα ήθελα να τονίσω πως αυτά τα βίντεο είναι καθαρά για πλάκα, για μένα και τους φίλους μου, να κάνουμε χαβαλέ. Τώρα, στην προπόνηση που θα δείτε παρακάτω, κάνω πάντα 4 σετάκια με αυξανόμενα κιλά και μεγάλο κράτημα. Θα ανεβάσω βίντεο όλες μου τις προπονήσεις ξεχωριστά, ας πούμε τις διαφορετικές προπονήσεις στήθους που έχω, τις διαφορετικές προπονήσεις πλάτης που έχω, και στο που στοχεύω. Τώρα, όποιος θέλει να με ρωτήσει κάτι μπορεί να μου στείλει στο Facebook χωρίς κανένα πρόβλημα, ή στο YouTube. Αυτά μέχρι στιγμής. Όποιος θέλει μπορεί να κάνει ένα like γιατί με βοηθάει. Όποιος έχει αντίρρηση σε κάποια πράγματα που λέω ή τα σχετικά μπορεί να μου το πει. Ωραία, λοιπόν, ξεκινάω με επικλινής πίεσης στήθους. Δεν προτιμώ τον πάγκο σε ορισμένες περιπτώσεις, ειδικά όταν θέλω να αιματωθώ. Πιέζω πολύ προς τα πάνω. 4 σετάκια, αυξανόμενα κιλά, αργά, με πίεση προς τα πάνω και κράτημα λίγο προς τα κάτω. Η πίεση είναι πάνω απ' όλα το κύριο μέρος. Η βάση τα πόδια να είναι κοντά στο μπάκο, να μην είναι μακριά τα πόδια, παίζει ρόλο. Λίγη καμπύλη στη μέση, ελάχιστα, και σχεδόν ρομποτικές επαναλήψεις. Τώρα εδώ επικλινή στο μηχάνημα στήθους που έχω στο γυμναστήριό μου, πάλι κράτημα προς τα πάνω, αργές επαναλήψεις με αργά κατεβάσματα με αντίθετη ροή, λίγα κιλά ως μέτρια. Στοχεύω στα 12 και σε αυτή 4 σετάκια, 8 με 12 επαναλήψεις, δεν τις μετράω, όσες βγουν, μέχρι που να πονέσει το στήθος μου, κράτημα προς τα πάνω. Εδώ κάνουμε λίγο πλάκα. Στη συνέχεια πιέσεις στήθους σε κανονικό πάγκο, ευθύ, με αλτήρες, πάλι αργά κατεβάσματα, πιέσεις προς τα πάνω, λίγη καμπύλη στη μέση. Βλέπετε το στήθος πως πιέζεται πάνω. Είναι αυτό που πρέπει να γίνεται για να αποκτήσουμε αιμάτωση, για να μπουν τα στατικά στους μυς και να γίνει η πρωτεϊνοσύνθεση αργότερα όταν κοιμηθούμε, γιατί μέγιστη μυϊκή μάζα. Εδώ flyers σε επικλινή πάγκο, ξαναπάμε στο πάνω μέρος του στήθους, που σε αυτό δίνω βάση τις τελευταίες μου προπονήσεις, θέλω να το φτιάξω. Μεγάλο άνοιγμα, τα χέρια κοντά 90 μοίρες, λίγο πιο ανοιχτά, προτιμώ εγώ. Πίεση είναι το κύριο συστατικό και το μεγάλο άνοιγμα. Δεν παίζουν ρόλο τα κιλά σε αυτή την άσκηση, παίζει ρόλο μόνο η πίεση. Δεν έχει κανένα ρόλο να βάζουν πολλά κιλά. Και τώρα ίσια flyers σε ίσιο πάγκο, ελαφρά προς τα πάνω. Στα προηγούμενα flyers που ήταν για επικλινή, οι πιέσεις γινόταν πάνω από το κεφάλι, τώρα γίνονται κοντά στο στήθος, κάτω από το σαγόνι, για να δώσουμε βάση στο κάτω μέρος, να γεμίσουμε το κάτω μέρος πριν γεμίζαμε το πάνω μέρος. Αργές επαναλήψεις, μεγάλα ανοίγματα και πίεση. Αυτό ήταν, παιδιά.
Ευχαριστώ πολύ που είδατε. Τα βίντεο είναι καθαρά για πλάκα και θα τα ξαναπούμε.